Πάμε. Γάσπαρη Μαριλίνα για το Cyprus Throwdown, κατηγορία scale γυναικών, 81-2. 15 κιλά μπάρα, 10 κιλά plate. Πες ρε. 5 5 5 65 σύνολο. Όταν σου πω Μαριλίν, δεν φαίνεται από εκεί, πρέπει να σκοτήσεις. Κάτσε Μαρία, μόνο να χαμψώ. Τρία, 2, 1, πάμε. Πρόκειται δυνατά τώρα! Μπράβο ρε Μαριλίν, ωραία. Μπράβο σου. Έλα εδώ. Έχουμε ακόμα χρόνο, μην αγχώνεσαι. Το κρατάω μάλλον. Απλά να φαίνεται το κάθισμα, λίγο πιο αριστερά πήγαινε. Το αυτό. Πιο αριστερά. Και να φαίνεται και το μονόζυγο. Εκεί. Μπορείς να κουνήσεις εσύ το ρολόι λίγο. Όχι, εκεί το έχουμε και πριν. Μαριλίν, έχεις ακόμα 25 Κάτι... δεύτερα. Τι άλλαξε από πριν. Η φωτεινότητα. Θες. 20. Τελείωμα στο θράστερ, εντάξει. Ανάσεις είναι ελαφρύ το κιλό, ανάσεις τώρα. 10 5 2 1 πάμε. 1, μπράβο, έτσι, ανάσεις. 2, μπράβο. 3, τώρα. 4 5 6 7 8 9, μπράβο Μαριλίν, ανάσες, 10, αναπνοές, 11, 12, μπράβο, 13, 14, σας πάει, 15, έτσι από το μετρίο, 16, 17, 18, έτσι, 19, πάμε 20, ωραία, 1, μπράβο Μαριλίν, αυτό είναι. Ένα, ωραία. 2, 3, 4, 5, 6, αυτό είναι, μπράβο. 7, 8, 9, κάνουμε άλλα 2, 10. Ωραία. Πάμε, 6, 5. 11, μπράβο, 12, μπράβο, 13, 14, άλλα 2 κάνουμε, 15, μπράβο Μαριλίν, 16, μπράβο. Πάμε, πάμε. Και 1, 2, 3 τελευταίες, 2, πάμε. 1, 2, αυτό είναι. Πάμε, ανάσεις. Εκλείδωμα, 1. Μπράβο, έτσι, ανάσεις. 2, μπράβο. 4, 5, μπράβο. 6, 7, 8, 9, 10, μπράβο, πάμε, δώσε. 11, 12, τελευταίες 3, πάμε. 1, μπράβο. 2, κλείδωμα, πέτα. Πάμε. Έλα. Πάμε, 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 πάμε. Και 1. Έτσι, μπράβο. 2, αυτό είναι. 3, δεν σταματάς. 4, δώσε, δώσε Μαριλίν, 5. Ωραία. Και 3, 2, 5, πάμε. 1. 7, δώσε Μαριλίν, δώσε, δώσε, δώσε. 8, κάνε, κάνε, κάνε. 9, άλλη 1. 9, ωραία, 3 και 3. Και πάμε. 1,
Πιάσε, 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 πιάσε! Μία. Δύο. Μπράβο. Τρία. Πάμε θράστε. Μπράβο, ωραία, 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 ωραία. Τελευταία είναι, έλα, δεν είναι καλό. Πάμε, βούτα, βούτα, ρε! Μία, δώσε, κλείδωμα, ένα. Δύο, έτσι. Τρία. Τέσσερα, μπράβο Μαριλίνη. Πέρα στη μέση, πάμε. Έξι. Πάμε, ένα, δύο, τρία και τέλος, ένα. Μπράβο. Δύο, μπράβο Μαριλίνη. Κλείδωμα, πέτα, φύγε. Όλα τώρα, όλα, έλα. Δεν έχει άλλο, πάμε. Ένα, πάμε. Δύο. Τρία. Πιάσε, μονές, πάμε. Τέσσερα. Πέντε. Πάμε ρε Μαριλίνη. Έξι, ωραία. Εφτά, τελευταίες δύο είναι, έλα, πιάνεις. Και ένα. Τελευταία είναι, άντε, μπράβο. Εντάξει, πόσο. Την πάρα. Πάρα μέτρα. Την πάρα. Μα το σταματήσατε. 5 κιλά, 15, σύνολο 25. Ωραία. Τα έχουμε δείξει όλα.